Χαίρετε, χαίρετε. Λοιπόν, ξεκινάμε, όπως είχαμε πει, τις μόντες εδώ στο φεϊζεράκι. Και το σημερινό θα είναι ένα σχετικά γρήγορο. Λοιπόν, έχω φέρει παχύμετρο, χαρτί, να σημειώσω και ένα μολύβι. Και αυτό που θέλω να κάνω λοιπόν σήμερα είναι να φτιάξω δύο τάπες, μία εδώ και μία για απέναντι στο αντίστοιχο κομμάτι που έχει. Δύο ελαστικές τάπες απλά για να μην μπαίνει βρωμιά μέσα. Θα ξεκινήσω πολύ πρόχειρα φτιάχνοντας, ας πούμε, αναπαράσταση του σχήματος για να καταλαβαίνω τι μετράω. Αυτό είναι το οβάλ, ας πούμε, που έχει μέσα, έχει και την τρύπα του άξονα. Παχυμετράκι, μετράμε τις δύο διαστάσεις, 24 χιλιοστά είναι αυτά, δεν βάζω μονάδες, ξέρω σε τι μετράω. Και το πάνω, το οποίο είναι 36,7, 36,8 περίπου. Λοιπόν, για να του φτιάξω και κάτι να σφίγγει, θα μετρήσω και την τρύπα του άξονα. Μήπως και βάλω σαν προέκταση ουσιαστικά να μπαίνει μέσα. Το οποίο είναι 12,7. Και το βάθος του από τη φάτσα είναι 7,9 περίπου. 8 θα το βάλω. Λοιπόν, αντίστοιχα στα γρήγορα και το απέναντι. Εδώ είναι λίγο διαφορετικό το προφίλ, αλλά δεν μας νοιάζει, πιο απλό. Λοιπόν, 44,3 και εδώ θα μπορούσα να το βάλω να βιδώσει, ας πούμε. Οπότε θα μετρήσω και τη διάσταση εδώ που είναι το σπήρωμα, το οποίο είναι 11,7. 77 θα βάλω ακριβώς όσο μετράει και τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε στο σχέδιο. Λοιπόν, quick and dirty, όπως είπαμε, θα κάνω και μια μικρή προετοιμασία, μιας και τις επόμενες μέρες δεν προβλέπεται να το οδηγήσω το phaser. Θα βγάλω τα φλασάκια, το ένα βασικά, γιατί είναι συμμετρικό, γιατί το επόμενο project είναι να τυπώσω φλασάκια που θα κάθονται flat εδώ, να είναι λίγο πιο μαζεμένο και πιο όμορφο. Τα πίσω δεν με ενοχλούν γιατί είναι μέσα αρκετά στο προφίλ. Οπότε πρέπει να δω λίγο ακριβώς πώς θα βγουν τα flash. Λοιπόν, αυτό από όσο είδα έχει ένα λαστιχένιο καπάκι. Ωραία, αυτά εδώ τα λαστιχάκια τραβιούνται για να βγει το σίδερο που έχει στο κέντρο. Α, να το. Τέλεια, βγαίνει. Και θεωρητικά τώρα όλο το flash τραβιέται. Τέλεια. Άρα πρέπει να ξεσυνδέσω και τον connector. Αυτό εδώ το γκρι βίσμα είναι το βίσμα του flash. Μάλλον δεν βλέπετε πολλά εσείς αυτή τη στιγμή, αλλά θα τα δείτε όταν βγουν από πάνω. Κάπου έχει κούμπομα αυτό. Δεν έχω χέρι, οπότε κατσαβιδάκι για το κούμπομα. Και βγήκε. Τώρα αυτό λογικά βγαίνει απλά τραβηχτό. Ναι, τέλεια. Άριστα. Και αυτό μπορώ να το πάρω και σπίτι για να σχεδιάζω πολύ καλύτερα το καινούριο mount. Λοιπόν, φλασάκι. Το πλάνο είναι αυτά να γίνουν LED και για τη διάρκεια ζωής, αλλά κατά κύριο λόγο για να μην είναι όλο αυτό το μεγάλο πράγμα, το οποίο δεν φαίνεται πολύ όμορφο από μπροστά. Βλέπεις, η σκέψη είναι να είναι ένα flat πράγμα, το οποίο θα είναι σαν δαχτύλι ουσιαστικά το flash εξωτερικά και αρκετά flat. Δεδομένου ότι θα είναι LED, παίζει να είναι και πιο δυνατό. Αυτό βέβαια μπορώ να το ρυθμίσω στα ηλεκτρονικά που θα φτιάξω και βλέπουμε. Αυτό είναι για επόμενο βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε με τις τάπες. Απλά αφού θα είπα να βγάλω και το φλασάκι. Κλείνω και συνεχίζουμε σε λίγο στο PC. A few moments later. Λοιπόν, αφού έχουμε τις μετρήσεις μας στο χαρτί, ήρθα εδώ στο πρόγραμμα και σχεδίασα τα δύο κομμάτια τα οποία θέλω να ταπώσω ουσιαστικά. Αυτό είναι η αριστερή μεριά. Το μαύρο πράγμα είναι το πλαίσιο ουσιαστικά, το κομμάτι του πλαισίου, και από μέσα είναι το παξιμάδι, να το πω έτσι, που φαινότανε. Και αν πάμε και από την άλλη μεριά, θα δείτε αντίστοιχα το μαύρο πράγμα το πλαίσιο και η βίδα του άξονα, στην οποία θα χρησιμοποιήσω επίσης για να πιάσει πάνω και το αντικείμενο. Οπότε έχουμε τα δύο κομμάτια του frame, του σκελετού της μηχανής, το σασίν. Και αυτό που έκανα εγώ είναι ότι έφτιαξα δύο τάπες. Είναι τα λευκά κομμάτια και για να καταλάβετε τι έχω κάνει, θα κλείσω λίγο τα κομμάτια του σκελετού. Ουσιαστικά είναι, όπως βλέπετε, δύο τάπες βασισμένες πάνω στο σκελετό ουσιαστικά, με κάποια εξωκομματάκια, αυτά εδώ ας πούμε, αντίστοιχα, τα οποία θεωρητικά είναι για να σφινώσουν πάνω στο σκελετό, και εδώ πέρα θα βιδώσει και η βίδα. Γρήγορο σχέδιο, δεν μου πήρε πάνω από 40-50 λεπτά και πάμε στο printer.
Day 2. Και κάπως έτσι, για να δούμε τι φτιάξαμε. Το αριστερά. Το αριστερά είναι μια χαρά. Nice. Και δεν είναι και ωραία με το σασί. Δεν φαίνεται ότι θα φύγει εύκολα εντάξει. Μια χαρά σφινώνει. Και πάμε για απέναντι. Αχα. Εδώ μέτρησα κάτι πολύ λάθος. Ξεκάθαρα. So, φύγαμε για V2. The next day. Λοιπόν, μικρές τροποποιήσεις. Άλλαξα αυτό που ήταν μικρό. Και ήταν μικρό γιατί διάβασα 11 αντί για 17. Χάρη στα πολύ ωραία γράμματά μου. Και επί της ευκαιρίας πάχυνα και λίγο αυτό το τείχομα. Για να είναι λίγο πιο σφιχτό ουσιαστικά. Αν δεν είναι αρκετά πιο άκαμπτο. Λοιπόν, αυτό είπαμε. Μπαίνει φιδωτό ουσιαστικά. Βάζει design. Θα μου φύγει και η κάμερα. Ελπίζω να βλέπετε. Και ωραιότατα. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο μας για σήμερα. Τα γνωστά. Thanks για το χρόνο σας. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το σχέδιό μας. Κάντε ένα subscribe. Το επόμενο projectάκι είπαμε είναι τα flash και άλλη μεριά της τάπας το πρωί. Τα λέμε σύντομα. Και follow στο Instagram για πιο άμεσα updates. Bye.